μας γεμίζει η αισιοδοξία όχι μόνο εμάς, αλλά και τους ανθρώπους που δηλώνουν συμμετοχή, τους ανθρώπους της διπλανής πόρτας, αγαπημένους τηλεθεατές σαν και εσάς που δηλώνουν συμμετοχή. Είναι μια ενότητα που συμβολίζει την αλλαγή της ζωής, το νέο ξεκίνημα, το χαμόγελο. Σήμερα λοιπόν καλεσμένη στο makeover είναι η Ντόρα, η οποία είναι μαμά 34 ετών. Έχει μεγαλώσει την κόρη της ολομόναχη. Γιατί η Ευγενία Πουλοπούλου? Καλησπέρα. Καλησπέρα και από εμάς. Η Ντόρα είχε μια σύντομη σχέση με πολύ έρωτα στην αρχή, μετά καυγάδες, απομακρύνθηκαν, έμεινε έγκυος, τον πήρε τηλέφωνο τον πατέρα της μικρής να του πει ότι τώρα τι κάνουμε, θα είμαστε μαζί, δεν θα είμαστε μαζί. Και εκείνος είπε, η απόφαση είναι δική σου και εγώ δεν μπορώ να σε στηρίξω σε τίποτα, ούτε οικονομικά, ούτε ψυχολογικά. Έτσι λοιπόν βρέθηκε μόνη της Τατιάνα, μόνη της στην εγκυμοσύνη, χωρίς να έχει την στήριξη αρχικά των γονιών της. Οι γονείς δεν ήθελαν να κρατήσει ένα παιδί χωρίς γάμο, δεν υπήρχε πατέρας. Δεν υπήρχε πατέρας, ναι. Διαφωνούσαν και οι γονείς. Η φίλη έχασε τη δουλειά της λόγω της εγκυμοσύνης. Καταλαβαίνεις πόσο ευάλωτη και πόσο μόνη της ένιωθε εκείνη την περίοδο. Έτσι λοιπόν απευθύνθηκε στον Σύλλογο Προστασίας Αγέννητου Παιδιού η Αγκαλιά, όπου εκεί βρήκε μια νέα οικογένεια. Η κυρία Γεωργίου Σαχτούρη, η κοινωνική λειτουργός του Συλλόγου Αγκαλιά, είναι κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε και σας δίνουμε και συγχαρητήρια για το έργο σας, γιατί έχουμε συναντήσει και δει πάρα πολλές γυναίκες μόνες, εγκαταλελειμμένες από συντρόφους, οικογένειες, έχοντας να φέρουν στον κόσμο ένα παιδί που χωρίς να έχουν στον ήλιο μοίρα. Και εσείς είσαστε κοντά τους, είσαστε εκεί για αυτές και μπράβο και συγχαρητήρια. Πείτε μας δύο λόγια για την Ντόρα. Για την Αγκαλιά. Ο σκοπός της αγκαλιάς είναι να βρίσκεται στο πλευρό κάθε γυναίκας, είτε είναι άγαμη είτε είναι έγκαμη, να κρατήσει το παιδάκι που κυοφορεί, να αποφύγει την κακιά σκέψη που πιέζεται από διάφορους λόγους να οδηγηθεί και είναι η αφαίρεση του παιδιού της, να συνεχίσει την εγκυμοσύνη φυσιολογικά, με αισιοδοξία και χαρά και τελικά να το μεγαλώσει σε ένα υγιές οικογενειακό περιβάλλον. Και είναι πάρα πολύ συγκινητικό όλο αυτό που ζούμε πραγματικά, γιατί οι εξελίξεις καθημερινά και η εξέλιξη της εγκυμοσύνης, η γέννηση του παιδιού, όλα αυτά είναι γεγονότα που τα ζούμε από κοντά. Στην ουσία είναι όλα αυτά δικά μας παιδιά, έτσι. Αν σκεφτείτε ότι στην Αγκαλιά έχουν γεννηθεί πάνω από 1.900 παιδιά, καταλαβαίνετε πόσες συγκινήσεις έχουμε ζήσει εκεί και τελικά την αισιοδοξία των γυναικών αυτών και την ικανοποίηση τελικά που κρατάνε στην αγκαλιά τους το παιδάκι που είχαν περάσει από διάφορες σκέψεις στο παρελθόν. Για να γνωρίσουμε την Ντόρα. Η Ντόρα είναι μια ανήπαντρη μητέρα. Επέλεξε να γεννήσει και να μεγαλώσει μόνη της την κόρη της, αφού ο πρώην σύντροφός της δεν ήθελε καμία ανάμειξη στη ζωή τους. Παρά τις δυσκολίες που έχει αντιμετωπίσει, είναι δυνατή και κάνει όνειρα για το μέλλον. Γεωργία μου, είσαι κοινωνική λειτουργός στην Αγκαλιά. Μίλησέ μου και την πρώτη φορά που συνάντησες την Ντόρα. Η Ντόρα ήρθε στο Σύλλογο Αγκαλιά όταν βρισκόταν στον 4ο με 5ο μήνα της εγκυμοσύνης της. Ήταν μια κοπέλα η οποία ήταν πάρα πολύ απελπισμένη, πάρα πολύ απογοητευμένη και ένιωθε πάρα πολύ μόνη. Βρέθηκε στο μάτι του κυκλώνα και μόνη, απαρηγόρητη και όλοι οι άλλοι στην απέναντι πλευρά, οικογένεια, φίλοι, συγγενείς, σύντροφος, όλοι να την δείχνουν, να την πυροβολούν για το τι είναι αυτό που έκανες. Για ποιο λόγο μας κάλεσες? Γιατί νιώθω ότι το έχει πραγματικά ανάγκη. Η Δώρα έδωσε πάρα πολύ μεγάλη βαρύτητα στο ρόλο της μητρότητας, αγνοώντας τελικά το ρόλο της γυναίκας. Είχα κάποια σχέση όπου είχαμε κάποια προβλήματα και την τελειώσαμε. Πάνω εκεί έρχεται και η εγκυμοσύνη, όπου του το ανακοίνωσα ότι είμαι έγκυος, τι θα κάνουμε κτλ. Εκείνος μου είπε ότι εφόσον εσύ έχεις αποφασίσει και θέλεις να κρατήσεις αυτό το παιδί, απλώς ότι εγώ δεν θα έχω κάποια σχέση με όλο αυτό, δηλαδή δεν θα μπορούσε να με βοηθήσει με κανέναν τρόπο. Πώς πήρες την απόφαση να μεγαλώσει μόνος ένα παιδί? Ήταν δύσκολη? Η απόφαση αυτή ήταν πάρα πολύ δύσκολη, αλλά μέσα μου πάντα ένιωθα ότι το ήθελα αυτό το παιδί
Ποια ήταν τα συναισθήματα που βίωσες στην εγκυμοσύνη? Είχα πάρα πολλές ανησυχίες, πάρα πολλές φοβίες. Κάθε βράδυ φοβόμουν πώς θα εξελιχθεί η νύχτα, πώς θα με βρει το πρωί, αν όλα θα είναι καλά. Εγώ ένιωθα αποκομμένη προσωπικά, γιατί όπως σου είπα δεν είχα στήριγμα αρχικά. Αισθάνεσαι πως όλοι σου κλείνουν την πόρτα. Αρχικά ήμουν τελείως μόνη, δεν είχα και καθόλου ψυχολογική υποστήριξη από κανέναν. Στο να με καθησυχάσουν, να μου πούνε θα είμαστε δίπλα σου και όλα αυτά. Βρέθηκα έγκυος και μόνη, εντελώς μόνη όμως. Επίσης ένα άλλο κομμάτι που με είχε κάνει να αισθανθώ πολύ άσχημα ήταν που όταν πλέον άρχισε να φαίνεται η εγκυμοσύνη, που περπατούσα στο δρόμο, ας πούμε, έβλεπα γνωστούς, «Α, είσαι έγκυος, παντρεύτηκες, ποιος είναι ο μπαμπάς?» Εκεί ξαφνικά σου έρχεται, «Θεέ μου να ανοίξει γη να με καταπιεί», γιατί δεν ξέρεις τι να απαντήσεις, τι να πεις. «Δεν παντρεύτηκα, δεν υπάρχει μπαμπάς». Πώς βίωσες την απόρριψη από την οικογένειά σου? Πληγώθηκα πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ευτυχώς βέβαια μετά που το συνειδητοποίησαν και εκείνοι, το αφήσαμε πίσω μας αυτό. Τι είναι για σένα η κόρη σου? Ολόκληρος ο κόσμος. Όλη η ζωή μου, τα πάντα. Τα πάντα. Δεν θα μπορούσα να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς τη Σοφία. Έχω περάσει πολλά, αλλά αξίζει. Αξίζει τον κόπο. Αξίζει γιατί αυτό που σου δίνει το παιδί δεν το παίρνεις από κανέναν άλλον άνθρωπο. Σου γεμίζει όλα σου τα κενά, όλη σου τη ζωή. Αυτό είναι τα πάντα. Είμαστε οι δυο μας, είμαστε μια οικογένεια μόνες μας. Είμαστε όμως ολοκληρωμένες. Θέλω να πιστεύω το ίδιο αισθάνεται και το παιδί, γιατί κάνω ό,τι μπορώ να της δώσω όλη μου την αγάπη. Προσπαθώ να μην της λείψει τίποτα. Και είμαστε ευτυχισμένες, και ας είμαστε μόνες μας. Η κόρη σου είναι 17 μηνών. Μιλάει για τον μπαμπά, ρωτάει που είναι ο μπαμπάς? Λέει μπαμπά και ήταν και η πρώτη λέξη που είπε, τον μπαμπά. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Αλλά ακόμη και κάποια φωτογραφία του μπαμπά της όταν τη βλέπει, λέει μπαμπά. Δείχνει και λέει μπαμπά. Τώρα μου τι έχει αλλάξει στη ζωή σου και γενικά στην εικόνα σου μετά την έλευση του παιδιού? Τα πάντα. Καμία σχέση όπως ήμουν στο παρελθόν. Έχω παραμελήσει πάρα πολύ τον εαυτό μου. Το έχω βάλει σε δεύτερη, τρίτη μοίρα την εμφάνισή μου. Αισθάνομαι ότι δεν με αφορά καθόλου το να φτιαχτώ και να βγω έξω, να φαίνομαι όμορφη και να φαίνομαι ωραία. Γιατί έχω ρίξει όλο το βάρος στο παιδί, παραμελώντας τελείως τον εαυτό μου και την εικόνα μου. Πριν αποκτήσεις την κόρη σου, πρόσεχες στην εμφάνισή σου? Πάρα πολύ, και το ντύσιμο και τα μαλλιά μου και το βάψιμό μου, όλα. Ό,τι βλέπω, έχεις παραμιλήσει αρκετά το δέρμα σου. Σαν συμβουλή, αυτό που θα ήθελα να σου δώσω είναι ότι το πρόσωπό σου είναι η εικόνα σου και πρέπει πάνω απ' όλα να το προσέχεις και να το διατηρείς, ούτως ώστε να φαίνεσαι και πιο νεανική, αλλά να φαίνεσαι πάντα ξεκούραστη. Θεωρώ λοιπόν ότι μπορούμε να κάνουμε κάποιες μικρές μεγάλες αλλαγές, παρόλο που το μήκος μας δεν είναι τόσο μακρύ ώστε να μπορώ να επέμβω δραστικά, αλλά θεωρώ ότι με μικρές αλλαγές μπορούμε να πετύχουμε ένα πολύ chic αποτέλεσμα. Για έλα τώρα να σε δούμε, για έλα. Α, καλά, εντάξει. Εντάξει λοιπόν, εντάξει. Διότι η μαμά πρέπει να είναι και λαμπερή και χαρούμενη, Πρέπει, ναι. Με γεια, με Ευχαριστώ γεια. πολύ. Καλώς ήρθες, για κάτσε. Καλώς σας βρήκα. Που έχεις τόσο γλυκό προσωπάκι και τόσο αγγελικό προσωπάκι. Λοιπόν, έχεις ένα χαμόγελο και μια γλύκα που κερδίζει τον άλλον αμέσως. Δηλαδή, μόλις είδα το βίντεο, λέω «Αχ, μωρέ, τι γλυκιά, ξέρεις το». Ευχαριστώ πολύ. Για πες μου λίγο για αυτή σου την απόφαση. Μάλιστα. Κορίτσι, νέο κορίτσι, 31 να 34 είσαι τώρα. 34 είμαι τώρα, Τώρα, ναι. πριν 2 χρόνια, 3 χρόνια, γιατί είναι και ένα χρόνο ή ένας χρόνος εγκυμοσύνη. Ναι. Στην ουσία 31 ετών, γνωρίζεις κάποιον και πάνω στο τρίμηνο μένεις έγκυος.
Πώς έγινε περίπου πάνω στο τρίμηνο. Κάτι που μπορεί να συμβεί βέβαια Σαφώς. σε μια σχέση. Μένεις έγκυος. Μάλιστα, ναι. Εκεί βρίσκεσαι σε μια διλημματική κατάσταση τώρα μου, που δεν είσαι η μόνη. Έχουν βρεθεί πάρα πολλές γυναίκες σε αυτή την κατάσταση. Και άλλες παίρνουν την απόφαση να προχωρήσουν σε μια άμβλωση, άλλες παίρνουν την απόφαση να κρατήσουν το μωρό, είτε υπάρχει ο μπαμπάς στη ζωή, είτε θέλει ο μπαμπάς, είτε δεν θέλει. Και εκεί είναι διλημματική κατάσταση. Υπάρχουν και δύο απόψεις και δύο σχολές. Τελείως διαφορετικές. Δηλαδή, μία άποψη λέει ότι δεν σκοτώνεις μια ζωή και ότι είναι έγκλημα η άμβλωση. Η άλλη άποψη λέει ότι δεν κάνεις κάποιον πατέρα με το ζόρι, ότι το παιδί πρέπει να έχει μπαμπά και ότι δεν μπορεί να αποφασίζει η γυναίκα μόνη της γιατί είναι εγωιστικό. Εσύ λοιπόν εκείνη τη στιγμή, όταν συνειδητοποιείς την εγκυμοσύνη σου, τι εσωτερική πάλι πέρασες? Ήτανε πραγματικά πάλι. Ήταν πάλι γιατί εφόσον είχε τελειώσει η σχέση ούτως ή άλλως από πριν. Είχε τελειώσει πριν το... Ναι. Ακόμα πιο δύσκολα. Είχαμε απομακρυνθεί πάρα πολύ και οριστικά βέβαια. Επομένως ήταν σοκ και για μένα αρχικά η εγκυμοσύνη, γιατί λες τώρα τι θα κάνω, είμαι μόνη μου. Πώς θα το μεγαλώσω αυτό το παιδί, πώς θα το φέρω στον κόσμο μόνη μου. Και πώς θα του το πεις, έτσι. Και πώς θα του το πεις, πώς θα αντιδράσει. Σε κάποιον που είναι μαζί σου, μπορεί να του το πεις και να μην θέλει το μωρό, αλλά είναι μαζί σου. Όταν έχεις χωρίσει. Δεν είχαν ακριβώς χωρίσει, απλά είχαν πολλούς καυγάδες και είχαν απομακρυνθεί. Είχαμε απομακρυνθεί πολύ, ναι. Δεν είσαστε μαζί ακριβώς. Οπότε εκεί έπρεπε να περάσει και αυτή τη διαδικασία, να ενημερώσει τον άνθρωπο αυτόν ότι είναι ο πατέρας του παιδιού σου. Όπου εκεί. Έτσι και έγινε. Εκεί τι έγινε? Τον πήρα κάποιο τηλέφωνο να του ανακοινώσω ότι ξέρεις κάτι, είμαι έγκυος. Ούτε καν από κοντά. Ούτε καν από κοντά. Τέλος πάντων, του το ανακοίνωσα όσο καλύτερα μπορούσα. Η απάντηση ήταν ότι η επιλογή είναι δική σου, αλλά εγώ δεν θα έχω καμία ανάμειξη σε όλο αυτό. Δηλαδή, σαν να σου λέει, θα είσαι μόνη σου. Και όπως είμαι μόνη μου. Του έθεσες το θέμα ότι θα έρθει ένα παιδί. Το ξέρει ότι έχει έρθει το παιδί στον κόσμο. Το ξέρει. Ωραία. Του είπες λοιπόν ότι εγώ θα κρατήσω αυτό το παιδί και θα το φέρω στον κόσμο. Το γεγονός ότι ήρθε ένα παιδί στον κόσμο που αυτός είναι ο πατέρας. Είτε το θέλει είτε όχι. Του ξαναμίλησες έκτοτε του ανθρώπου αυτού? Του ζήτησες να δει το μωρό, έστω να γνωρίζει πώς είναι το παιδί του, τι σημαίνει με το παιδί του? Του ξαναμίλησα και μιλάμε σε σπάνια διαστήματα. Φαντάσου ότι μέσα σε 17 μήνες έχει δει το παιδί 4 φορές. Το έχει δει 4 φορές. Το έχει δει, ναι, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή έχει έρθει, έχει κάτσει 10 λεπτά, έχει δει το παιδί και έχει φύγει. Εκεί λοιπόν με τη στάση ενός πατέρα να είναι απορριπτική, πλήρως απορριπτική, που βέβαια από την άλλη υπάρχει και μια κατανόηση υπό την έννοια ότι κανείς πρέπει να επιλέγει να γίνει γονέας, έτσι. Ναι. Θα μου πεις την ώρα της πράξης δεν ήξερες ότι μπορεί να γίνεις γονιός? Δεν το ξέρεις, δεν το υπολόγιζες. Φυσικό. Ναι, γιατί καμιά φορά δίνουμε και άφηση αμαρτιών στους άντρες. Όμως και αυτός αντιμετώπισε μια κατάσταση στην οποία δεν είχε αποφασίσει να κτίσει τη ζωή του έτσι. Ναι. Λοιπόν, και κάπως έτσι λοιπόν πορεύεσαι μόνη σου. Όταν λέμε όμως μόνη σου, εννοούμε μόνη σου. Όταν το είπες στη μαμά και στον μπαμπά, αρχικά τι έγινε? Αρχικώς πρέπει να πω ότι ο μόνος πιο ψύχρεμος από όλους ήταν ο πατέρας μου. Οι υπόλοιποι όχι απλά σοκαρίστηκαν, αρχικά αντέδρασαν σαν να τους ανακοίνωσα την καταστροφή του κόσμου μέσα σε λίγες ώρες. Ευτυχώς βέβαια μετά άλλαξε αυτό και έχω την πλήρη υποστήριξή τους πλέον. Σημαντικό, έτσι. Πολύ, πολύ. Αφού γέννησες την έχεις, δηλαδή... Λίγο πριν γεννήσω. Ήρθαν στο μευτήριο, είχες κάποιον να σου ναι, κρατάει το χέρι, τη μητέρα μου, τη είχες τη γιαγιά μαμά και τη γιαγιά. Είχα, ναι. Πάλι καλά. Ναι. Και με στηρίζουν πάρα πολύ σήμερα. Πώς με αυτή την απορριπτική στάση όλων όμως είπες ότι εγώ συνεχίζω? Τι είναι αυτό που σε έκανε να κρατήσεις αυτό το μωρό? Η αγάπη που ένιωσα για αυτό το πλάσμα που μεγάλωνε μέσα μου πριν καν το δω. Δηλαδή, εσύ ξέρεις γιατί είσαι μανούλα. Αυτό που νιώθεις όταν είσαι έγκυος, λες, εδώ είναι το παιδί μου, τελείωσε. Δηλαδή, αισθανόμουν πολύ μεγάλη αγάπη για αυτό το παιδί που θα έφερνα στον κόσμο, αλλά όταν αρχικώς είχα αισθανθεί την απόρριψη, εκεί ένιωσα πάρα πολύ άσχημα, γιατί λέω τώρα, τι έγινε, θα το δεχτούν οι δικοί μου?
τι θα γίνει αν δεν το δεχτούν, θα είμαι τελείως μόνη μου, τελείως, δεν θα με βοηθήσει κανένας, δεν θα με στηρίξει κανένας. Και χάνεις και τη δουλειά σου εντωμεταξύ πάνω στην εγκυμοσύνη. Ναι. Τη δουλειά σου την έχασες όταν έμαθαν ότι είσαι έγκυος. Ναι, όταν τους το είπα εγώ, γιατί στην αρχή επειδή δεν φαινόταν κιόλας η εγκυμοσύνη τους πρώτους μήνες, δούλευα κανονικά και ήταν όλα καλά, δεν ήξερε κανείς τίποτα. Αλλά όταν πλέον είχα αρχίσει κι εγώ να αισθάνομαι ότι θέλω λίγο να πάει η δουλειά πιο ξεκούραστα, έπιασα την τότε αφεντική μου και της εξήγησα ότι ξέρεις κάτι, συμβαίνει αυτό και αυτό. Αν θα μπορούσες λίγο να με βοηθήσεις με τις βάρδιες, γιατί ήταν και μέχρι πολύ αργά η δουλειά. Πού δούλεψε, τι δουλειά ήταν αυτή? Ήταν ιδιωτική επιχείρηση, έτσι καφέ. Δούλευε σε κάποιο καφέ που έχει ορθοστασία, έχει και τρέξιμο πολύ. Και είσαι και μέχρι αργά, έχεις να σηκώνεις βάρη, έχει διάφορα πράγματα αυτή η δουλειά. Έπρεπε να σηκώνεις κασόνια που εκεί δεν επιτρέπεται. Ακριβώς. Ναι. Και ήμουν ήδη 5 μηνών, ας πούμε. Μπορεί να κάνα ζημιά στο μωρό με τα βάρη και όλα αυτά. Όταν ζήτησες λοιπόν από ζήτησα να με αλλάξουν βάρδια, να με βάλουν στην πρωινή. Να πεις πρωί, σε απέλησαν. απέλυσαν. Πιο χαλαρά. Ναι, πήγα την επόμενη μέρα, η οποία ήταν και η τελευταία. Μετά με δικαιολογίες, ας πούμε, δεν ξαναπήγα. Και κάπως έτσι μένεις και χωρίς δουλειά, μένω και χωρίς λεφτά, και χωρίς άντρα, και χωρίς τίποτα στα σπίτι. Ούτε βοήθεια. Χαρά στο κουράγιο σου, κορίτσι μου, και τη δύναμή σου και την αγάπη σου για αυτό το παιδί. Νομίζω ότι το στήριγμά σου το βρήκες στην αγκαλιά τελικά, έτσι. Βέβαια. Πόσο σε βοήθησαν οι άνθρωποι αυτοί? Εξήγησέ μας, τι άλλαξε με την επαφή σου με την αγκαλιά, με το σύλλογο? Καταρχήν να σου πω ότι όταν ήμουν απελπισμένη πλέον στο ποιος θα με βοηθήσει, τι θα κάνω και όλα αυτά, είχα ξεκινήσει να κάνω έρευνες όπου μπορούσα στο ίντερνετ, να ρωτάω κόσμο, πού μπορώ να βρω βοήθεια κτλ. Γιατί μιλάμε οικονομικά, δεν υπήρχε χειρότερη κατάσταση. Και έτσι λοιπόν στο διαδίκτυο διάβασα για την αγκαλιά και απευθύνθηκα σε αυτούς με κάποιο τηλεφώνημα. Η πρώτη που μου μίλησε ήταν η κυρία Γεωργία. Πήγα και την συνάντησα στα γραφεία του. Και τι στήριξη σου παρέχει η αγκαλιά, δηλαδή πέραν της ψυχολογικής? Πέρα της ψυχολογικής που είναι και αυτή πάρα πολύ σημαντική. Ουσιαστικότατη. Βέβαια, που σου δίνουν κουράγιο, σε καθοδηγούν κτλ. Οι πρώτες ανάγκες του μωρού από την ημέρα την πρώτη που γέννησα μέχρι και σήμερα, όλα τα πάντα, τις πάνες, τα γάλατα, μορομάντιλα, τα πάντα. Όλες οι πρώτες ανάγκες του μωρού. Που είναι μεγάλο το κόστος. Που είναι πολύ δαπανηρές. Τεράστιο. Πάρα πολύ καλύπτονται από την αγκαλιά. Καλύπτονται όλες από την αγκαλιά, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Ντόρα μου, χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνώρισα και που είσαι εδώ και σε βλέπω δυνατή και να συνεχίζεις με κινητήριο δύναμη την αγάπη της μικρής. Ναι. Και εμείς σκεφτήκαμε, τα κορίτσια εδώ που έτρεξαν μαζί σου και φρόντισαν να σε ανανεώσουν πλήρως, σκεφτήκαμε ότι ένα νέο ξεκίνημα, μια καινούργια αρχή, μια νέα δουλειά ίσως, μια νέα αρχή προσωπική. Ευχόμαστε στην προσωπική σου ζωή. Τα έχουμε βάλει λίγο στην άκρη αυτά. Έτσι. Γι' αυτό ήρθαμε. Θέλει ένα μικρό πουσάρισμα από εμάς. Γι' αυτό πάμε στην ντουλάπα να νιώσουμε γυναίκες, όχι μόνο μαμάδες. Διότι εντάξει, μαμά, εντάξει, θυλάσαμε, γεννήσαμε, όλα αυτά, το μωρό, το φροντίσαμε. Θέλουμε όμως να είμαστε και όμορφες και γυναίκες και να νιώσουμε ότι τα πράγματα θα αλλάξουν συνολικά στη ζωή μας. Κυρία Παπασταύρου, βεβαίως. Έχει αφιερωθεί εντελώς και έχει αφήσει πάρα πολύ τον εαυτό της. Οπότε ήρθαμε. Τώρα κάτσε να δεις. Λοιπόν, και μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ τα καταστήματα Μακί, με τα Μακί Φιλόσοφη και Μπίμπα, για τα υπέροχα ρούχα, όπως και τα φουλασούγκα, για τα υπέροχα ρούχα και την τσάντα και τα αξεσουάρ. Και έχουμε και τα παπούτσια από τον Τζιλιβαράκο και έχουμε και λέμε. Ξεκινάμε. Μακί Φιλόσοφη λοιπόν. Ολόσωμη φόρμα. Τη βολεύει, τη φοράει από το πρωί. Είναι ζέρσε υβαρή, δεν διαγράφει, κολακεύει πάρα πολύ. Πρωί βράδυ. Και αυτά που φορά σήμερα είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν είναι πολύ? Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, είναι λίγο πιο ανοιξιάτικα για να την... φόρμα. Τέλεια. Τρελάθηκες. Έχω πάθει σοκ. Τη βγαίνουμε και στο ραντεβουδάκι μας έξω το βράδυ να γνωρίσουμε. Κατάλαβες. Κάποια στιγμή τον άνθρωπο της ζωής μας. Ναι. Εντάξει, θα το θυμηθούμε τώρα σιγά σιγά. Κάτσε. Έχουμε αυτό. Γενικά, μίλησα μαζί της και μου είπε ότι έχει πάρα πολλά παντελόνια, έχει τα πάντα ό,τι χρειάζεται. Δεν είχε μπλούζες, πουκάμισα και όλα αυτά. Οπότε, φροντίσαμε να τις πάρουμε
τα από πάνω. Κοίτα μια ωραία τουνίκ. Τέλεια. Που μπορεί να τη βάλει και με το παντελόνι του στο στενό και ένα ψηλό παπούτσι και να είναι μια κούκλα, μια θεά και πάρα πολύ σηκάτη. Μαύρο παντελονάκι, τέλειο από κάτω. Ναι, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και με μπλε σκούρο θα είναι ωραίο. Και επίσης, μπίμπα. Τι είναι αυτό? Είναι μάξι σε μυζιέ φόρεμα πουκάμισο που δεν είναι στη μέση, αλλά ανοίγει. Αυτό το μπίμπα φόρεμα του αγαπώ, πεθαίνω. Ανοίγει όλο μέχρι κάτω και γίνεται και σαν μαντό. Οπότε μπορεί να το φορέσει με ένα φανελάκι και ένα παντελόνι επίσης. Μπορεί να φοράει το τζινάκι της, ένα φανελάκι και να το βάλει σαν μαντό. Ένα τακούνι και να βγει έξω. Θα είναι εντυπωσιακό, θα είναι σαν να έχει ουρά. Να περπατάς με κίνηση. Λοιπόν, δεν μας θέλεις, καλά, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές. Και μετά, φουλασούγκα, ένα πουκάμισο από μουσελίνα σε παστέλα από άχρουση, γιατί είναι και άνοιξη, μην το ξεχνάμε. Και ένα κιμονό. Εντάξει. Έπεσε, συγγνώμη. Πάρα πολύ ωραίο. Και ένα κιμονό έτσι για το εφέ. Πάρα πολύ ωραίο, εξαιρετικό είναι. Θα ανανεωθούμε πλήρως. Σ' αρέσουνε? Παπούτσια. Λοιπόν, παπούτσια, τσίλι βαράκος, βεβαίως. Σουέντ γόβες μπέζ, οι οποίες φοριούνται χειμώνα καλοκαίρι και είναι πάρα πολύ κομψές και σε βγάζουν σπρεπρόσωποι πάρα πολύ εύκολα. Και για να είσαι και πιο άνετη, παρβιλάκι, γιατί είναι και λίγο ροκ τύπησα εδώ η κοπέλα. Την κατάλαβα ότι είναι λίγο ροκάκι. Κατάλαβε. Πρέπει να τη πάει. Μπορεί να το βάλει με το παντελόνι τη και το κιμονό τη από πάνω. Αγάπη, έχουμε και μια παιδική χαρά να πάμε. Έχουμε μια κούνια. Πού να πάμε με την κόβα? Είναι και μάνα. Ορίστε. Και φούλα σούγκα είναι τα κοσμήματα που φοράει και τσαντούλα και τα. Μάλιστα. Τα ρούχα εξαιρετικά. Τέλεια. Λοιπόν, καλή αρχή, κοριτσάκι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με χαμόγελο, με δύναμη, έκανε το δικό σου. Το κοριτσάκι σου το έχει εκεί, είσαστε η μία για την άλλη εκεί κοντά, δεμένες, αγαπημένες και θα πάνε όλα καλά. Μη μασάς. Δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω και τα κορίτσια φυσικά και την εκπομπή εννοείται. Δεν θα σε παίρνει αγκαλιά μόνο για αγκαλιά. Έχουμε και εμείς αγκαλιές εδώ. Άντε, όλα καλά. Καλή δύναμη. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, λέω το